Ας παίξουμε ένα ρόλο εμείς, να ειρηνεύσουμε, όπως λέγει ο Παύλος, με τα πάντων των ανθρώπων. Ουδεμία προσευχή εισακούεται από τον Θεό εφόσον υπάρχει η πικρία μέσα και δεν είναι ειρήνη. Πρέπει να φύγει οπωσδήποτε. Μα του λέω καλημέρα και δεν μου λέει. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Πες του εσύ ξανά όταν τον συναντήσεις. Μην περιμένεις να σου δώσει την καλημέρα που του δώσες πίσω. Εσύ σαν πλούσιοσον θα δώσεις άλλη καλημέρα. Και όταν ξανασυναντηθείτε ποτέ, ξανά άλλη μια καλημέρα και άλλη καλημέρα, και ποτέ μη σου τη δώσει. Από την πλευρά σου είσαι τακτοποιημένος. Τακτοποίησε τα υπόλοιπά σου και πήγαινε να κοινωνήσεις. Γιατί μην ξεχνάς, πολλές φορές είμαστε εμείς οι αίτιοι που αυτός διάκειται έτσι μαζί μας. Μην κρίνουμε με τα ελαφρυντικά τα δικά μας, ή όπως μας λέει η γυναικούλα μας ή ο αντρούλη μας ή η γειτόνισσα, ότι εσύ δεν φταίς τίποτα κλπ. Ο Θεός ξέρει αν φταίω ή δεν φταίω. Και ο Θεός ξέρει γιατί σκληρύνεται η καρδία του και δεν μου δίνει τη συγχώρηση. Και ο Θεός ξέρει γιατί εγώ έχω αυτά τα γυμνάσια τώρα. Αν πούμε να κατεβεί ο φάκελός μας κάτω, θα βάλουμε το κεφάλι μας όχι απλώς κάτω, αλλά μέσα στα σκέλια μας από τροπή και θα φύγουμε από μπροστά από τον Χριστό. Ναι, εμείς οι ίδιοι είμαστε πολλές φορές η αιτία που οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να μας πούνε την καλημέρα. Είναι και ορισμένες περιπτώσεις που είμαστε εντάξει. Θα φέρεις το σταυρό σου. Δεν σε δυσκολεύει από την Θεία Κοινωνία. Εσύ όμως θα πεις την καλημέρα. Έστω και με ζημιά. Και μακριά που είναι, θα γράψεις, θα ειδοποιήσεις. Αυτός θα μάθει πάντοτε ότι εσύ ομιλείς καλά για αυτόν. Ποτέ δεν θα μιλάς άσχημα. Αν θέλεις να απεδεσμεύσεις την ψυχή σου. Και δεν είναι στα χέρια του Χριστού αυτό το κλειδί. Είναι στα χέρια του ανθρώπου. Ο άνθρωπος θα απεδεσμεύσει να απεδεσμευτεί. Δεν απεδεσμεύσει αυτό στον άλλον, δεν απεδεσμεύεται. Είναι ακοή αντί ακοής, όπως λένε οι πατέρες.